Σας καλωσορίζουμε λοιπόν για άλλη μια χρονιά στους θησαυρούς Κορινθιακής Γης που διοργανώνεται από το Σύλλογο Επαγγελματιών Αρχαίας Κορίνθου σε συνεργασία για φέτος με τον Δήμο Κορινθίας. Μία αγάπη που έγινε συνήθεια και αυτό οφείλεται σε όλους εσάς που το έχετε αγκαλιάσει περίτρανα, μία συνθήκη που επιδιώκει να χτίσει εκείνη τη δημιουργική γέφυρα ανάμεσα στο τότε, στο σήμερα και στο αύριο. Σας καλωσορίζω με χαρά στην αρχαία Κόρινθο, ένα τόπο φημισμένο με ένδοξη ιστορία και πλούσιο πολιτισμό. Με υπερηφάνεια και ευθύνη στηρίζουμε τους παραγωγούς μας, συμβάλλοντας στη δημιουργία ενός πιο βιώσιμου μέλλοντος για όλους μας. Συγχαρητήρια σε όλους για αυτήν την σπουδαία εκδήλωση. Συνεχίζεται για τρίτη χρονιά και θα συνεχιστεί και τα επόμενα χρόνια. Πρέπει πάση θυσία να κρατήσουμε αυτούς τους θησαυρούς της Κορινθιακής Γης. Είναι πολύ σημαντικό το ότι συνδέουμε τον πολιτισμό με την αγροδιατροφή. Και πιστεύω βαθιά ότι μαζί με τον τουρισμό είναι ένα τρίπτυχο που πραγματικά μπορεί να απελευθερώσει τις αναπτυξιακές δυνατότητες που έχει η Κορινθία μας. Μέσα από τέτοιες συνέργειες αναδεικνύεται η σύνδεση του πολιτισμού με τη σημερινή πραγματικότητα, με τους επαγγελματίες, με την ίδια την κοινωνία. Ο ελληνικός γαστρονομικός πολιτισμός πρέπει να τον εκμεταλλευτούμε έτσι ώστε να προάγουμε αυτό που εξαιρετικά καλά πάει τα τελευταία χρόνια και είναι ο τουρισμός. Κορινθιακή Γη και θησαυρή Κορινθιακή Γης. Αρχαιολογική θησαυρή, πλούσια η αρχαία Κόρινθος αυτά. Η Κορινθιακή Γη έχει και τα βασικά προϊόντα, το λάδι, το κρασί, την ελιά, το σταφύλι. Είναι η τρίτη χρονιά που το μουσείο μας φιλοξενεί την εξαιρετική προσπάθεια του Συλλόγου Επαγγελματιών Αρχαίας Κορίνθου να προβάλλει τα συγκριτικά πλεονεκτήματα αυτού του τόπου. Την αποκάλυψα προσπάθεια βέβαια, αλλά στην πραγματικότητα είναι ένα επίτευγμα. Είναι κάτι που έχει στεφτεί ήδη με επιτυχία, έχει γίνει πλέον θεσμός, άρα έχει ξεφύγει εντελώς από το επίπεδο της προσπάθειας. Με αυτή την εκδήλωση, εδώ, σε αυτό το χώρο, καλλιεργείται χρόνο με τον χρόνο και ενισχύεται η στενή σχέση της τοπικής κοινωνίας με την ιστορία της και με τον πολιτισμό της, με την κληρονομιά της. Δεν είναι δυνατόν, εφόσον βρισκόμαστε εδώ, να μιλήσουμε λίγο για την ιστορία της απειλοκαλλιέργειας, αλλά και τη σημαντικότητα των κορινθιακών σταφυλιών και στη νέα ελληνική ιστορία μετά την Επανάσταση, όταν καθόρισε η σταφίδα, και όχι μόνο αυτό, για κάποιους που δεν το γνωρίζουν, ακόμα και σταφύλι εξαγόταν στη Γαλλία, ναι, στη Γαλλία, γιατί ήταν η εποχή που ξεκίνησε η φιλοξήρα στην Ευρώπη, με αποτέλεσμα να μην έχει πειραχθεί ακόμα το σταφύλι και να χρησιμοποιούνται και σταφύλια, αλλά και η σταφίδα για να φτιάχνουν κρασί ακόμα και στην Γαλλία. Σίγουρα έχουν γίνει πολλά βήματα για μια πιο βιωματική σχέση με τους αρχαιολογικούς χώρους, μέσα και από καλλιτεχνικές εκδηλώσεις σύγχρονες, που στις πιο ενδιαφέρουσες εκδοχές συνδέουν ερευνητικά και βιωματικά με τη συμμετοχή τοπικών κοινοτήτων και παραγωγών, τον εκάστοτε τόπο. Και εμείς στο Αθηνόραμα αναδεικνύουμε στρατηγικά εδώ και δεκαετίες κάθε ποιοτική προσπάθεια που συμβάλλει στην τοπική παραγωγή, στα προϊόντα, στην γαστρονομία, στον γαστρονομικό τουρισμό. Και είμαστε προφανώς στη διάθεσή σας να βοηθήσουμε όπως μπορούμε σε αυτό το έργο. Για μένα είναι πολύ σημαντικό να βρίσκουμε σε όλες αυτές τις προσπάθειες, και όχι γιατί νομίζω ότι βοηθώ, γιατί βοηθιέμαι πάρα πολύ. Είναι για μένα κάθε φορά μια καινούργια εμπειρία, η οποία με βοηθάει για την εξωστρέφεια. Εγώ αυτό που κάνω εδώ και χρόνια για την ελληνική γαστρονομία είναι να τη βάλω σε μια βιτρίνα στο εξωτερικό. Να είναι κάπου να φαίνεται, όπως της αρμόζει, με αξιοπρέπεια. Έχουμε πάρα πολλά μεμονωμένα διαμάντια στην περιοχή μας. Το βασικό και το κύριο λοιπόν είναι να τα κάνουμε όλα ένα πολύ. Και αυτό το οποίο πρέπει να κάνουμε είναι ένα αφήγημα. Ένα αφήγημα γιατί πλέον η Ελλάδα έχει αλλάξει το τουριστικό της μοντέλο. Δεν είναι η θάλασσα, δεν είναι ο ήλιος, δεν είναι το βουνό. Είναι ο θεματικός τουρισμός και εμείς βρισκόμαστε σε έναν idηλιακό χώρο ο οποίος συνδυάζει τα πάντα. Και συνδυάζει τα πάντα γιατί έχει και ένα κύριο χαρακτηριστικό. Έχει εξαιρετικούς ανθρώπους.
Γιώργο, για τρίτη χρονιά. Τρίτη χρονιά, συγχαρητήρια σε όλους, συγχαρητήρια στην διοικητική ομάδα, συγχαρητήρια στον κόσμο που πάντα έρχεται, συγχαρητήρια στους σεφ μας, γιατί χωρίς τους σεφ μας και τα προϊόντα δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Εδώ τώρα το χοιρινό είναι η καλύτερη του. Αγαπά τρελά αυτή τη σάλτσα. Μπόλικο πιπέρι θέλει αυτό. Εγώ στην αρχή έβαλα πάπρικα. Είναι λίγο καυτερή η πάπρικα. Δεν τσιμπάει λίγο, Γιάννη. Λίγο τσιμπάει, αυτό θέλουμε. Έχω ένα κρυθαράκι και κάνω ένα τύπο κρυθαρότο, δηλαδή ένα γιουβέτσι χωρίς σουλιά. Πάρα πολύ. Να σας ευχαριστήσουμε καταρχάς για το βράδυ και τους συνεργάτες σας και νομίζω ότι η παρουσίαση των ελληνικών της ελληνικής γαστρονομίας μέσα από εξαιρετικούς σεφ μπορεί να προωθήσει και την ελληνική οικονομία αλλά και να προωθήσει και την τοπική κοινωνία και την οικονομία της τοπικής. Ρίξε εδώ πράγμα, τους κάνουμε μια τηγανιά. Γιατί είναι και ωραίος με ζέστη, δεν θα δοκιμάσετε εσείς. Thank you.